Εδώ προσοχή. Έλα και πέταγμα. Έλα, προχωρήστε εσείς μπροστά εδώ. Πού είναι και εύκολα. Προχωρήστε μπροστά. Ναι, πήγαινε. Μπροστά, προχώρα όμως, προχώρα. Έλα, άντε. Και πάτα λίγο γκάζ. Πάρε φόρα, μη σταματάς. Μπράβο. Πρώτη και ανεβαίνουμε. Εντάξει, καλά. Σε περιμένω, ναι. Θεολόγια, περίμενε. Ωραία. Πάμε αριστερά, ναι, καλά πας, καλά πας. Πολύ ωραία. Πέτρο, εδώ έχει και πέτρα, πήγαινε στο ενδιάμεσο. Ωραίος. Ωραία φίλε. Ωραίο. Και σκιά, κάτσε καλά. Όλα καλά. Ωραία φίλε, πού βγήκαμε. Πάμε. Πέτρο, προσοχή εδώ, ναι. Μπράβο Πέτρο. Πίσω φρένο. Εντάξει, μπορούμε να περάσουμε εκεί να κάνουμε μια στάση, να βγούμε μια φωτογραφία και να κάνουμε από εδώ την κατηφόρα μετά. Προσοχή εδώ Πέτρα. Δεν έχει νερό ρε, αφού δεν βρέχει. Πώς αυτή το νερό. Μπρο, εδώ μπορείς να κάνεις και τέτοιο. Και κόλπα. Πήγαινα να δούμε τι έχει. Ναι ρε. Τώρα από εδώ περνάς κάτω από το περιφερειακό, πάνω μας είναι ο περιφερειακός. Πάμε να κάνουμε μια στάση εδώ στη σκιά, προχώρα. Πού καλή έχει πρεζόνια. Πάνω έχει αυτοκίνητο, τι πρεζόνια. Λες και ήρθαμε σε σπηλιά ρε παιδιά. Τέλειο. Να ρε, συνεχίζει από εδώ το μονοπατάκι. Για πάμε να δούμε όσο πάει. Ναι. Ωραία, πού είναι. Ωραία. Τέλεια. Αυτό είναι το mountain bike, παιδιά. Έπεσες? Guys, εδώ τελειώνει. Μπράβο. Θεολόγια, εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο, θα βάλεις το σώμα σου πίσω από τη σέλα, εντάξει, όρθιος πίσω από τη σέλα και μπροστά έτσι για να μην φας καπάκι, οκ? Θα είμαι εγώ μπροστά, θα δεις πώς θα το κάνω. Πετράκι, περίμενε εδώ, μόλις μας δεις να ερχόμαστε, ετοιμάσου, εντάξει? Έλα, εδώ είμαστε. Όρθιος, πίσω το σώμα και μόνο πίσω φρένο.
Μόνο πίσω φρένο. Δεν σταματάει αυτό, ρε. Πρόσεχε πολύ εδώ. Μπράβο. Ωραία. Τέλειος. Την τράβηξε και ήταν στη στήλα. Πίσω φρένο. Τέλειο. Μπράβο. Έλα, έλα. Έρχεται και αμάξι. Έλα, έλα, μην κατεβαίνεις, έλα. Πατάει το πίσω. Θα σε πιάσω εγώ αν δεν πατήσει. Έλα. Πίσω το σώμα. Πατήστε λίγο γκάζι. Έλα, πάμε. Ωραία. Πάμε, πάμε, πάμε. Από εδώ αριστερά έπρεπε να πάμε. Όπα, μια χαρά πάει, φίλε. Ποδήλατο βουνού έχουμε. Όχο, θα σε πατήσω, πρόσεχε. Κατέβα, κατέβα, κατέβα. Άμα δεις εκεί που δεν πάει θεολόγια σταματάς. Τέλειο. Όνειρο. Ωραία, τσουκνίδες, δεν πειράζει. Σε περιμένουμε, μη φοβάσαι. Μη βιάζεσαι. Ωραίο. Είδες που το κάναμε? Εδώ στη σκιά. Γι' αυτό σου λέω τρέχα. Όσο πιο γρήγορα τρέξεις τόσο καλύτερα. Έλα. Πολύ καλή ιδέα. Δροσίστηκες, ρε. Έλα, ρε, τώρα που είσαι κάτω. Έλα, μωρέ. Συνέχισε, συνέχισε, συνέχισε. Δεν πειράζει να δρομάξω την μια πατράχη. Ρε, στη φύση είσαι, Δεν μ' αρέσει η φύση. Δεν σ' αρέσει η φύση. Ποτέ δεν μ' αρέσει η φύση. Αμάν, το τράκι, δεν μας τα λες κάτω. Δεν σου μου κόλος. Ναι, αυτό δεν ανέβαινε. Μπράβο. Κάτσε να περάσω, Πέτρο. Εδώ ανέβα, μπορείς να ανέβεις εδώ. Πιο γρήγορα. Όρθιος, όρθιος. Πίσω φρένο, πάμε. Μη σταματάς τόσο, προχώρα. Δεν θα φοβάσαι. Ωραία. Πάτα γκάζι τώρα. Άλλαξε ταχύτητα και πάτα γκάζι. Ωραία. Πάμε τώρα. Ετοιμάσου, όρθιος. Όρθιος. Μπράβο. Έφυγες, έφυγες.
Συνεχίζουμε. Με φόρα. Όσο μπορείς. Μπράβο. Ωραία, αχ, τι ωραίο αεράκι. Πάμε λίγο φόρα εδώ για να το ανέβουμε. Κάνε λίγο πετάλι να το ανέβουμε άνετα. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε, Θεολόγε, μην αγχώνεσαι. Πάμε, φόρα. Πήγαινε αριστερά, τώρα ξέρω εγώ. Πήγαινε όπως είσαι. Λίγο άκρη, ευχαριστούμε. Μπράβο. Δεν πειράζει, αγάπη μου, εδώ θα σας περιμένουμε. Όχι, επειδή δεν βλέπω. Α, όχι ρε, έχεις φακούς και βλέπεις. Για πάμε. Μόνο πίσω φρένο εδώ. Πήγε να σου πέσει η ρόδα. Εδώ πίσω το σώμα, Θεολόγε. Ωραία. Μπράβο. Και πάμε τώρα. Φόρα. Πάρε φόρα για να το ανέβεις. Μπράβο Πέτρο, έλα, μπράβο. Ωραίος. Άστο, μην ανεβείς, δεν θα το ανέβεις. Λοιπόν. Καλό είναι. Εσύ δεν θα το κάνεις, αγάπη μου, άστο. Είναι ακόμα φρέσκο το τραύμα. Έλα. Ναι. Μπράβο, ωραίος. Όχι, αγάπη μου, να μην το κάνεις. Πέτρο, αυτό το μονοπάτι που έλεγε ο Θεολόγος είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Δύσκολο. Είναι δύσκολο, είναι τέλειο. Μπράβο, ωραίος. Πίσω το σώμα και φυγέτε και ευθεία άμα θέλετε, δεν πειράζει. Φτάνει για σήμερα. Έλα, ανέβα, τώρα είναι κατηφορίτσα. Λοιπόν, ξέρεις που θα πούμε τώρα? Ξάιδο, ναι. Πάμε δεξιά από εδώ. Είναι μια ιστορία για κατηφορά να μην πω. Α, ναι, αμέν ανέβεις. Αλλά είναι τεράστιο. Είναι... Ναι. Κοίταξε, εδώ έχει πολλές. Όχι στο βουνό. Από την πόλη. Από την πόλη. Δεξιά. Για κάτσε λίγο, πάμε δεξιά. Όχι, δεξιά, περίμενε. Πάει. Πάει, ναι, βγήκαμε. Πάμε φόρα, ναι.
Εδώ stop.